έτρεξε την μπάλα, Τζαβελασδίκος κοντρόλ σέντρα, λάθος του σπρέι, Φετφατζίδης γκολ στο 63 από τον Γιάννη Φετφατζίδη, που είπε ευχαριστώ πολύ όταν του έτρωσε την μπάλα ο Καναδός αμυντικός με την μισή απόκρουσή του, και χάρη σε αυτή τη φάση που προκαλεί γέλια του Στοροσίδη και του πόσο ο Φετφατζίδης παίρνει θέση βλέποντας τη σέντρα, περιμένοντας το λάθος. Όταν δούμε το replay θα φανεί ξεκάθαρα ότι έχει πάρει ένα βήμα πιο πίσω, περιμένοντας την περίπτωση που στη σέντρα αυτή η απόκρουση δεν έκανε. Κοιτάξτε εδώ, με το πηγαίνει τη σέντρα, ένα βήμα κάνει πιο πίσω και περιμένει. Τον έχει μοιριστεί, και από εκεί πέρα τελειώνει τη φάση τέλεια. Έχει κάνει τα δύο βήματα πιο μέσα προς την ευθεία του πέναλτι, ακριβώς για την περίπτωση που ο αμυντικός δεν διώξει καλά. Το έχει καταλάβει, η μπάλα του στρώνεται, αυτό που παρέξει πριν, ευχαριστώ πολύ. Η μπάλα στα δίκτυα. Και με στυλ. Πολύ ωραία. Με στυλ, γιατί έτσι εδώ θα φανεί ακόμα καλύτερα. Πήγε, δεν είναι απλώς μια εκτέλεση, είναι πηγαίνει και περιμένει. Όμορφη εκτέλεση. Λοιπόν, λέγαμε ότι είναι θέμα χρόνου να έρθει αυτό το γκολ, ακριβώς αν συνεχίζαμε να τους πιέζουμε φέρνοντας την μπάλα μέσα στην περιοχή τους. Τώρα πρέπει να συνεχίσουμε πάνω σε αυτό το τέμπο.